Βαρεθήκατε να ξεμπλέκετε το λαστιχό σας ξανά και ξανά. Τσακίζει. Διπλώνει. Πλέκεται. Θα το πάρετε. Λαμπά ένα προϊόν το οποίο σαν ηλίθιοι πήγατε. Γεια σας παιδιά, σήμερα θα σας μιλήσω για τις πιο όμορφες μέρες της ζωής μου, όταν ο Μπιλ δεν είχε κινητό. Αχ, αυτές οι μέρες. Βγαίναμε και ήθελε να πάρει τον μπαμπά του, τη μαμά του και φανταστείτε, του δίνα το δικό μου το κινητό για να τους πάρει. Γεια σας παιδιά, σήμερα θα σας μιλήσω για τις πιο όμορφες μέρες της ζωής. Μάγκο, έλτε. Κάνε μου μια αναπάντητη γιατί άλλαξε ήχο κλήσεις. Μαλάκα, άιντε. Υπήρχαν που λέτε και οι μέρες οι δικές μου αγαπημένες, που ήταν από τότε που πήρα κινητό εγώ και μετά. Μπιλ! Έλα! 100 σοκ! 100! Ναι, μόλις ώρα! 100! Ναι! 100! Κάνε μου μια αναπάντητη γιατί άλλαξε ήχο κλήσεις. Μαλάκα, άιντε. Λοιπόν, θα ήθελα να σας μιλήσω για ένα επαναστατικό προϊόν που έκαψε όλα τα τηλέφωνα από τις πωλήσεις, την έξυπνη λάμπα. Πάμε να δούμε πραγματικές μαρτυρίες ανθρώπων. Γάμω την πουτάνα σου γυαλά. Α, γράφαμε. Ναι, γράφω. Λοιπόν, είναι μια πάρα πολύ καλή λάμπα. Για πέταμα. Εύχριστη, είναι πολύ χωράει παντού. Και πήγε πολύ εύκολα. Να, Παντού. βλέπετε, ας πούμε, εγώ τα κατάφερα με μεγάλη επιτυχία. Διώξ' το μάστορα λίγο. Η έξυπνη λάμπα είναι η μεγαλύτερη μαλακιά που θα μπορούσατε να ξοδέψετε τα λεφτά σας. Αυτοί που τη φτιάξαν να τη βάλουν στον κόλο τους. Ενώ είναι η καλύτερη λάμπα. Πολύ φθηνή, μπαίνει σε πολύ λίγο χρόνο. Πάρτε τη. Πάρα πολύ καλή λάμπα, εντάξει. Λοιπόν, η έξυπνη λάμπα είναι μια μαλακία και μισή. Μπαίνει πάρα πολύ δύσκολα και δεν μπορώ να την τοποθετήσω καν χωρίς ειδικό. Δεν ανάβει με τίποτα και παρακαλώ το Θεό να μην έχουμε διακοπή ρεύματος. Δηλαδή, καλύτερες είναι οι λάμπες που πουλάνε στη λαϊκή, πραγματικά. Λοιπόν, η έξυπνη λάμπα είναι και γαμό της λάμπης. Εγώ δεν έχω κανένα κέρδος, κανένα συμφέρον. Το λέω από προσωπική εμπειρία, πραγματικά δηλαδή. Πάρα πολύ καλή, σαν προβολής LED και πάρα πολύ φθηνή. Αυτή είναι χαζή λάμπα. Πολύ χαζή λάμπα. Η έξυπνη λάμπα είναι μικρή, πολύ μικρή. Είναι... χωράει παντού. Τόσο είναι. Έφερα... δείξε. Τόσο. Έφερα ένα γερανό και με το γερανό μια χαρά τη βουλέψαμε. Δηλαδή μόνο ένα γερανό χρειάστηκε για να πάει από εδώ μέχρι εκεί να που
Πολύ καλή έξυπνη λάμπα και δώρο με την έξυπνη λάμπα είναι αυτό το ρολόι που... Αλακία το ρολόι. Θα το κόψουμε αυτό, παιδιά. Πολύ καλό το ρολόι, αδιάβροχο, παίζει παιχνίδια, ούτε που φαίνεται. Γεια σας παιδιά, διαφημίζω την έξυπνη λάμπα, η οποία είναι πολύ μικρή, πολύ εύχρηστη, έχει πάρα πολύ καλό φωτισμό. Πάμε να δούμε. Μισό λεπτό. Έλα. Δεν παίρνεις αυτή που πήραμε από τη Λαϊκή, πιο καλή είναι. Ναι, ναι. Πάμε. Λοιπόν, σας κορόιδεψα. Αυτή είναι η έξυπνη λάμπα, όχι αυτή. Βλέπουμε εδώ την έξυπνη λάμπα. Α, άναψε. Μπορείτε να την κολλήσετε όπου θέλετε. Πάμε να δούμε. Ας την κολλήσω εδώ πέρα. Έχει ενσωματωμένο μαγνήτη. Ναι. Δεν είναι δικιά μας αυτή η λάμπα, είναι από τη Λαϊκή. Αγοράστε τι. Αξίζει τα λεφτά. Εδώ βλέπουμε. Από ό,τι βλέπουμε εδώ η έξυπνη λάμπα είναι πολύ εύκολη στο να φτιαχτεί. Ναι. Λοιπόν, για να συνδεθεί θέλει μόνο να την ακουμπήσουμε σε έναν ηλεκτρικό πίνακα. Δεν είναι καθόλου δύσκολο και καθόλου επικίνδυνο. Βαγκό. Έλα λίγο. Λοιπόν, παιδιά, θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε που πήγαμε 100 subs μέσα από την καρδιά μας. Δεν παίρνουμε λεφτά από το YouTube. Φυσικά και όχι. Κάνετε share τα βίντεο μας, να κάνετε like στη σελίδα μας στο Facebook. Ελπίζουμε να σας άρεσε η παρόδια. Πολλά challenge, προκλήσεις. Σχολιασμού βίντεο. Ναι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τους 100 subs. Ναι, ελπίζουμε να σας αρέσουν τα βίντεο. Και καταρχάς ευχαριστώ τον μπαμπά μου, τη μαμά μου. Λοιπόν, subscribe άμα σας αρέσουν τα βίντεο μας. Like άμα θέλετε να συνεχίσουμε να κάνουμε Θέλετε. βίντεο.